Η Νέα Δημοκρατία δεν έχει καιρό για χάσιμο. Νομίζω, εντάξει, καλός είναι ο κύριος Μεϊμαράκης σαν στέλεχος, αλλά δεν μπορεί να εκφράσει τις ανάγκες της νέας εποχής της Νέας Δημοκρατίας. Αυτή η κίνηση που έκανε ο κύριος Σαμαράς από το Σαμαρά στο Μεϊμαράκη, νομίζω οδηγεί σε ένα είδος στασιμότητας στη Νέα Δημοκρατία και δεν έχει περιθώρια για να χάνει κι άλλο η Νέα Δημοκρατία, να απογοητεύει τον κόσμο της. Χρειάζεται έναν ηγέτη νέου τύπου, ο οποίος θα έχει σύγχρονες ιδέες, ο οποίος δεν έχει σηκώσει κυβερνητικά βάρη χωρίς να έχει αποτέλεσμα, γιατί υπάρχουν και ορισμένοι οι οποίοι τα κατάφεραν σε κυβερνητικό επίπεδο, αλλά είναι λίγοι αυτοί. Δεν έχει εικόνα κουρασμένου, δηλαδή δεν μπόρεσε να αντιδράσει σε καταστάσεις, συνέβαλε στην υπερχρέωση της χώρας, δεν μπόρεσε να διαχειριστεί το μνημόνιο κτλ. Και εν πάση περιπτώσει θέλουμε νέα πρόσωπα, νέες ιδέες, νέα δυναμική, γιατί διαφορετικά η Νέα Δημοκρατία θα μπει σε μια φάση συρρίκνωσης και δεν θα μπορέσει να αντιδράσει στις πρωτοβουλίες του ΣΥΡΙΖΑ, γιατί μπορεί ο ΣΥΡΙΖΑ να χάνει συνεχώς σε επίπεδο οικονομικό, αλλά κερδίζει συνεχώς σε επίπεδο πολιτικό. Και αυτό επιταχύνεται ο πολιτικός χρόνος, άρα θέλουμε μια Νέα Δημοκρατία σύγχρονη, δυναμική, αποτελεσματική, ακριβώς για να μπορέσει σε κάποια φάση να πάρει την πρωτοβουλία των πολιτικών κινήσεων. Με Σαμαρά δεν μπόρεσε, με Μεϊμαράκη δεν θα μπορέσει, κάτι πρέπει να σκεφτούμε και γρήγορα.